Πού είναι η αγαπημένη λίμπα. Don't ban Z. Ban Z. Κάτσε ρε σε λίγο ρε. Τι θέλω. Z. Πού είναι Z. Νάτες. Αφού δεν θέλει να μπανάρει Z. Να, όλο σου ζήτησε να το κάνει ban. Πού μπλε. Κάτσε, περίμενε να δούμε τι άλλο θα πούνε. Κάτσε. Ban Z. Ό,τι να θα μπανάρω ρε. Τι να μπανάρω. Εγώ δεν θα παίξω εγώ. Μπανάρε. Τζινκ. Μπανάρε Μοργάνα. Πού την καριέλα. Νάτι. Ένα δευτερόλεπτο. Πού είναι ο Κόγκ. I will be the best. Εγώ εκεί Κοίτα εδώ το σκηνάρα. σκήμα. Εντάξει. Είσαι κολόφαρτος. Εγώ στη τύχη μου το έδωσαν. Αυτό λέω, είσαι κολόφαρτος. Εμένα ξέρεις τι μου έδωσε. Τι. Του Pantheon. Όχι το καλό. Ένα σκουπίδι που έχει ένα χιστά σπίδα. Ναι. Και στην Gale. Αυτό που δεν έχει τέτοιο. Που δεν έχει τη μάσκα απλά. Εμένα μου δώσει τα σουφρέλερ και μιλάς κιόλας μαζί. Εντάξει. Της Πόπι μου, τι γι' αυτό με το Λίλο Πόπι. Το Λίλο Πόπι. Αυτή είναι. Λίλο Πόπι. Αλλά είναι φοβερό, έκανε κόντρα στο πρώτο game που παίξει. Λίλο Πόπι. Ωραία είναι Πόπι ρε. Στρίψτε το λίγο, δεν βλέπω. Κοίτα εδώ πάλι Νίνταλοι πήρανε. Στρίψτε το, μα δεν βλέπω τίποτα. Γιατί δεν μπανάραν Νίνταλοι. Μου λέει ο άλλος, δεν έχουμε EDC. Καλά που δεν την έχουμε. Malphite έχουνε. Α, όπα, κάτι εδώ πέρα. Και πάμε και μεταξύ. Το background, πώς το μπούτσο το βρήκες ρε. Αυτό. Ναι, Δεν το πήραν, έτσι είναι. μόνο του. Όλοι έτσι το έχουν τώρα. Όντως. Και ρώτησα το Βαγγέλα με έναν break και μου λέει το και το εδώ. Τι λέει ρε μαλάκα αυτό το παιδί. Να το διδάξω λίγο Wukong. Να το στρολάρω. Να το πάρω full attack speed όσο ο άλλος που το πήρε. Τι παίζει εκεί πέρα. Ναι, παπαριά, να φάρω. Να σου κάψω το σπίτι. Ναι, Α, πώς θα το κάνεις. να το πεστάλω, κλείστε πόρτα. Σμπούτσα, μαλάκα, πέσω πίσω την καρέκλα είναι αυτή. Εύελιν. Ευελίνα. Ήτανε η Εύελιν είχε που είχε και γρήγορα τώρα. Τώρα θα μας χύσει τον κόλο. Σκάσε. Θα μας βιάσει. Σκάσε. Ευελίνα, Α, εντάξει. Εντάξει, καλός και αφής. Είμαστε εκεί καλό. Πού θες να παίξω. Θες να παίξω ADC Wukong. Έχεις. Ούρφα εδώ πέρα να το διδάξω ούρφα. Ουρπέζι. Ναι ρε βλάκα. Πώς και έτσι. Για το στρολάρω. Wukong πήγα. Έχεις δίκιο. Βρε, έχεις δίκιο, βρε. Θα πάρω attack. Όχι attack. Δεν ξέρω. Πού βρε, Speed θα πάρω. Διστάζω. Και άρμο, να μην πέφτω. Δεν σβιάζω. Αν με κυνηγάνε 40 άτομα και δεν μπορούν να διάσουν. Θα το δούμε. Έλα, δεν βλέπω γάμο. Έτσι πλέον, εκεί. Ωχ, πώς είναι έτσι ο Malphite. Σαν άσπιτος. Malphite ο άστεγος μαύρος. Εκεί κέρατα. Θα του πεις μαύρο. Βάλουμε κανένα τραγούδι. Μπα. Όχι. Κάνε ανέκδοτο. Έλα, θα τα λέω εγώ. Έλα, διάβασε. Έξι. Πρόστιχα ανέκδοτα. Τυχαίο. 1300. Εντάξει, μερικά από εκεί. Τι κοινό έχουν οι γυναίκες με τα μπουζί. Παίρνουν και τα δύο πίπα. Εντάξει. Ναι, καλό. Ένας χωριάτης πάει. Ναι, διάβαστε. Μα δεν είναι κανείς. Καλά διάβαστε. Πάει στην Αθήνα και στο αστικό βρίσκει μια ξανθιά θεογκόμενα. Πώς σε λένε κουκλάρα μου, τη ρωτάει λιγομένος. Άναης. Άναης και από πού να επιτρέπεται μανάρα μου βγαίνει το Άναης και η ξανθιά από το Παναής. Αναής λέει ρε μαλάκα. Μα δεν έχει και τόνους. Το Παναγής. Όχι, αυτό είναι μεγάλο. Έλα. Τι να τα ρε. Α, μικρό. Το Αναής.
Ο Mickey Mouse λέει στη Minnie, Minnie θέλω να χωρίσουμε και η Minnie λέει Are you fucking crazy? No, I'm fucking Daisy. Πόρε Ό,τι να είναι! Ωραίο ήταν. Αυτό ήταν ωραίο. Καλό ήταν. Τι άλλα έχει. Άντε, μου κάνει μια ώρα τώρα να συνεχθεί. Ο 20χρονος Γιώργος κατάφερε μετά από τα πολλά να φέρει τη 14χρονη Μαρία στο δωμάτιό του. Έβγαλε το παντελόνι του και ρωτάει τη Μαρία. Ξέρεις τι είναι αυτό? Πουλάκι, λέει η Μαρία. Όχι, από τώρα θα το λες παπάρια. Μάλλον. Έχω δει πολλές πούτσες, αλλά αυτό είναι πουλάκι. Μαλακία. Για βάση άλλο μέχρι να μπούμε στο game. Τι στο διάλογο ξύλινο PC για το κάζει. Παίζω όπως σπηλιά ρε, μην το λες. Έχεις δίκιο τώρα. Όπου έκανα κρελμό. Μια ξανθιά τρέχει στην παραλιακή με το κάμπριο αυτοκίνητό της στις 4 τα ξημερώματα. Ένας τροχονόμος σταματάει, κοιτάζει μην έρχεται κανείς και αμέσως ξεκουμπώνει το φερμά του παντελονιού μπροστά της και ξανθιά απαντά «Ωχ, πάλι οι αρκωτές». Όχι ρε μαλάκα, Και όχι, το έχω διαβάσει πάρα πολλές φορές, μαλάκα. Τι είναι άλλο. Δεν διαβάζω άλλα, είναι τελείως κρυάδες. Ναι ρε φίλε, έχω άλλο από εδώ ρε, κάτσε. Έχω κι άλλο. Κακή για να περιστρέψω. Τρεις φίλοι καθώς περπατούν στην έρημο βλέπουν ένα λιχνάρι, το τρίβουν και εμφανίζεται ένα τζίνι που τους λέει θα σας δώσω το έχω διαβάσει αυτό. Θα σας δώσω 3 αυγά κάθε φορά που θέλετε να κάνετε μια ευχή να σπάτε το ένα, να κάνετε την ευχή και αυτά πραγματοποιείτε. Παίρνουν αυτοί τα αυγά και τραβά καθένα στον δρόμο του. 5 χρόνια μετά ξανασυναντιούνται. Ο πρώτος καλοντημένος, πανάκριβο αυτοκίνητα, παλέτια κλπ. Ο δεύτερος το ίδιο. Έρχεται και ο τρίτος, κακοντημένος, φτωχός και πεινασμένος. Τον βλέπουν οι άλλοι παραξενεμένοι και τον ρωτούν. Γιατί έβρεσαι φτωχός να σπάσει τα αυγά σου? Άστα ρε παιδιά, τους λέει, καθώς περπατούσαν πέφτει το ένα αυγό. Αρχίδια λέω πάνω στην απελπισία μου και γεμίζω το όπως αρχίδια. Σπάζω τότε άλλο ένα και λέω να εξαφανιστούν όλα τα αρχίδια. Καλά, και με τον τρίτο αυγό τι ευχήθηκες? Να εμφανιστούν τα δικά μου. Είναι εδώ μαλάκα. Άντε ρε! Μαλάκα, γιατί τόσο μεγάλα? Δεν ξέρω, συνέχισε πήγα από μένα. Μπορείς να συνεχίσεις 310. 33. Εντάξει, αυτό μου κάνει. Α, μπήκαμε σε game, εντάξει, σταματάω να μιλάω. Άντε, γεια. Τώρα σταμάτα. Σμπούδα. Λοιπόν, θα πάρω μπότε για να τρέχω πιο γρήγορα. Α, δεν χαλάμε για μένα εδώ πέρα. Να πάρω ποτέ για μένα. Δεν τα χρησιμοποιήσω ποτέ. W. Κάνε teleport. Ω! Έχω W. Να έχω W. Όχι. Θα πάω να παίξω mid επειδή μ' αρέσει. Mid με Wukong. Midcom. Και μόνα. Μπα! Μπα! Πού θα πάμε ρε καριόλα? Έλα ρε! Έλα καριόλι! Ξέρεις, κάτσε κίνητος λίγο. Πήγε κοντά στα φόρτα. Έλα ρε. Και το μαλάκα με τρολάρει. Πάρε μισό λίγο. Θα τους πέθανε το τάρι ρε μαλάκα. Πόση φορά παίζει LOL? Μάλλον. Άμα κάτσεις ακίνητος θα νομίζω ότι είσαι ο κλόνος και δεν μπορεί να μην σε βαρέσει. Καριόλης. Πού να με πιάσουν εμένα? Γιατί ξεκίνησε με το Orange Ring? Αυτό. Όχι. Ο Fizz. Α, έκανα recall Παναγία μου. Χάλασε και πολύ μάνα γι' αυτό. Για να πάρει ποτάκι. Μετά πάρε τρίτη. Όχι, Q. Πάμε.
Πω, πως στον αέρα τον πέτυχα. Σκίζεις ρε. Έλα εδώ, φεύγει. Τι κάνει ρε ο Φλόρος. Μου παίζει και το παιχταρά. Τι είναι αυτά εδώ. Τι είναι αυτά. Τι κάνει εκεί. Ο πέδαρος τι κάνει εκεί. Το παίξεις έτσι. Άμα το παίξεις σωστά. Πω, τι του κάνω. The place από Hong Kong. The place. Πω, τι του κάνω. Καλά, τι του κάνα. Αλλά. Το βίασες. Το βίασα, εντάξει. Αυτός γιατί παίζει όλα. Την W μάξα. Τι. Ναι, Θα δούμε, δεν ναι. έχει πολύ W. Ναι. Εκεί. Άντε, να τον σκίσω μία και μετά θα τρολάρω. Έλα να είσαι τώρα. Δεν θα ψω. Κάσου τρίτη. Ω, Τι μου έκανε! τι τους κάς ρε. Καριόλι! Έκανε ρεκόλο. Τώρα σου φάω το τάρ, θα σου πω, Φλωρούμπα. Κάνεις και recall. Έρχεται η Φλωρούμπα. Παιδιά, άμα τι θα φιντάρετε δηλαδή, μόνο εγώ παίζω. Ναι. Τι είναι αυτά τα πράγματα. Μόνο αυτός έχει πεθάνει. Έχει το μόνο τέτοιο στην ομάδα σου. Φεύγει ο Φις. Α, ναι, Πατάς εσές. το πάτησε. Μήπως το πάτησε δυνατά και πόνεσαι. Μπορεί. Πάνε να φάνε το Master Yi 3v1 οι Φλωρούμπες. Και Φλόρε. Εγώ εντωμεταξύ κοιτάζω το top. Αλλά Εντάξει, δεν έχω γρήγορα δίκιο. ούτε πρόβλημα. Ποιος θα έρθει μωρέ που είναι πάλι teleportation. Α, μαλφάει. Ο καλό και... Έλα ρε. Την ούλτη. Όχι ρε. Απλά να τη βάλεις. Όταν σου αναφορθεί, να την κάνεις. Σε λίγο. Θέλω να διδάξω. Εντάξει, ξέρω ότι είμαι πολύ έμπειρος. Αγόρι μου σκίζεις. Εντάξει, είναι δυνατόν να μην νικήσω με εμένα. Εγώ κόμμα παίζω. Κάποτε έπαιζα πολύ γούγο, τώρα δεν με παρατήσει. Μπράβο. Ωραίος. Άστο, θα πάρω μετά το άλλο item. Θέλω κάτι να θα πάρω και ένα τέτοιο. Άντε γιατί έχουν πλάκα, θα πάρω και ένα πατάκι. Τώρα να πάω bot να σου πάρω double kill δεν λέει. Πάρω Ας το πάω. Barret. Έχεις Το δίκιο βλέπουμε. και μετά πάμε bot. Πολύ νουμπάδες μιλάμε. Έχω ξανά ulti, έλα ρε. Αυτό που δεν σκάω τίποτα με τρελαίνει. Μιλάμε για πολύ τρέλα. Τώρα! Πέθανες! Χριστούγεννα. Πού πήγε. Μόνο. Πεθάνατε και οι δύο. Εδώ! W. Αν έχεις μπει καλύτερα. Τον έχεις με την πλάτα σου. Μην το χώνεσαι ρε. Τον έχεις. Δέχομαι συγχαρητήρια! Ναι! Παιδιά, Honor το Wukong. Honor είπα. Honor λέγεται. Το ξέρω. Ελεηνά μιλάμε, με έφαγε Ελεηνά. Αφού δεν έφυγες. Εγώ του θέλω. Τι θα του κάνω. Βαριά μου να φύγω. Πάρω και κανένα ματάκι να το έχουμε. Για ώρα να αγγίξω.
Να πάω εκεί τώρα θα σου πάρω 7 kill θα σου πάρω. Καλά. Word ρε. Καλά θα πάω εδώ. Flash έχω σε 13. Καλά είναι. Θα μπεις με την W. Πριν σε τον όμως. Και δεν τρέχει πιο γρήγορα να στείλει που ήταν W. Πού πήγαν. Μου φύγανε ψωρόπεδα. Πάνε ρε στα χόρτα μέσα. Σκατόδουλα. Οπα. Χως. Ούλτι. Παιδιά, τι με ρε φίλε, τι με Παναγία μου, γιατί παίζω LOL ρε. Για να τους ξεφτιλίζω παίζω. Έλα. Ακριβώς όπως το πες έτσι. Κανείς δεν με έχει μέσα. Μάνα. Ω Παναγία μου, τι στο διάλογο γίνεται εδώ ρε μαλάκι. Δεν είστε ρε. Εδώ δες. Έχω ξανά ούλτι. Λοιπόν. Πω τι κάνω. Πήρα kill. Πω παιχτάρα μιλάμε. Είναι κοινουμπάς αυτός. Πω θα φάει ένα report. Όλο δικό του θα είναι. Παίζει πάνω τη ζωή μου. Τι παίζω ρε μαλάκα. Ενώ. Γιατί παίζω να τους ξεφυλίζω. Κάτσε. Τι κάτσε. Να βάλω το λαστάκι. Λασκάκι. Ναι. Κάτσε. Α, κατάλαβα. 2. Λαχαχάι. Πού θα πας. 10 λεπτά το έχω τελειώσει όλο το game. Εγώ 7-2. Πρώτη φορά παίζω το 6. Το γόρι τώρα εκεί γιατί το βάλα. Μπορεί. Οπ, Δεν σε έχουν πάρει καν χαμπάρι μαλάκα. χαλαράω. Α, σε πήρα. Μα είναι δυνατόν. Ναι. Αυτό. Κάνεις. Σκιάζει, μου αρέσει αυτό το item, πάντα το βγάζω. Τώρα δεν πειράζει που δεν χαλάμε μάνα σας την πίστα, είναι ωραίο item. Τώρα που θα πάω εκεί των διτών. Αυτός είναι 10 level, πότε πήγε ρε. Τι farm έχει. 4, Παναγία μου. Τι. Καλά εντάξει, είναι Ελεηνή. Έχει word εκεί. Και εδώ. Τώρα και δεν. εκεί. Πού είσαι ρε τσο. Να σε τσοκάσω. Θα πεθάνει. Θα πεθάνει, τι σου κάνω πλάκα. Θα γράψουμε στο feed εδώ. Ή τώρα δε λινά πράγματα. Πέθανε. Πα! Θα πεθάνει μάνα της μαλάκα, δεν σου κάνω. Εγώ πρέπει να φιντάρεις το, όχι εσείς ρε. Πώς τρολάρουμε χωρίς φιντ. Τι τρολάρουμε. Γιατί δεν έχουν αρχίσει να με κυνηγάνε ένα 5v1 τώρα. Να τους διδάξω. Ούτε καν φαινόσουν στην τύχη. Μαλάκα στο άκυρο με φάγανε, δεν το πιστεύω. Άλλοι που εκεί, τι κάνουν αυτοί οι ανώμαλοι. Πέθανε. Μπα. Πολύ χαρό. Πέθανε. Ω, τι λέμε. Κύπογκα ο σπίτος μαύρος. Από έτσι στο top. Πω, γαμίσε τα. Άντε, τόση ώρα κάνει αυτό το ουρ. Κουράστηκα. Άλλος πω εκεί, μαλάκα αυτός ο Φύζης είναι πολύ λεϊνός. Είναι μούλικο. Λεϊνός είναι μούλικο. Με δουλεύουνε τώρα, φιντάρουν. Τι. Ω. Πλάσα ρε ρε.
τύχη με φαγεί, ό,τι να είναι. Τι βγάζει αυτό. Άμα μπορούσε, άμα το παίξεις καλά, με το παίξεις καλύτερα, δεν το έχεις φάει. Αφού Αλλά είσαι- είσαι άχρηστος, μάλλον. Ναι, μαλάκα, άχρηστος. Από 9-2 έχεις πάει 9-5. Τι 9-2, ρε, 8-2. Σου ηλίθιος που έβλεξα. Οι άλλοι μου έχει κάνει 4 κιές να με τη σχέσω. Εντάξει. Τώρα θα πάω να πάρω ένα πέντακι. Δεν σας το λέω. Να το σιγουρεύσουμε λίγο. Άμα του πάρω πέντακι θα μου δώσει ένα πέντακι. Εντάξει. Πώς θα στο δώσω. Σε πάει. Πιστεύω ότι είναι μια δίκαια ανταλλαγή. Ρε μαλάκα, πόσα τρέικ έχουν αυτοί. Εντάξει. Μαλακάκι, το κολοπέγριδο! Πού είναι η ομάδα μου, ρε φίλε. Τι ηλίθια πλάσματα, γιατί παίζω αυτή τη μαλακία που λέει το ουρφ. Ο άλλος έχει συνεχώς την ούλη του. Και δεν μου μπαίνει και σ' όλο ηλίθιο. Τη στιάς του, μάλλον θα του σπάσω. Καλώς αυτός ο Φιζ. Εμπειρία ο Φιζ και εμένα. Έτσι. Σκάστε ρε, που είναι και teamwork στο διάολο από εδώ πέρα. Και εγώ εκεί θέλω να πάω. Να το. Μετακινήθηκα. Μαλάκα, τους βιάζει όλους. Τώρα πάω να πουσάρω το mid. Γιατί κουράστηκα. Πολύ έπαιξα με τα παιδάκια. Καλά ρε, δεν με ξέρεις εμένα πόσο παιχτάρας είμαι ρε. Τι ψέμα ρε μαλάκα, δεν κάνω. Τι ψέμα. Κολοπέχνη. Πάλι ψόφισες. Πάω να φύγω και θα το βοηθήσω μάλλον και θα τσόγια να μου τη ζωή. Γιατί... Πού ρε μαλάκες, πού να με πιάσετε εμένα. Τι παίζει. AP παίζει. Ναι ρε. Ψόφισε. Καλά εντάξει και AD παίζει, αλλά τρέχει γρήγορα η καριέρα. Δηλαδή. Τι κάνει αυτός. Αυτό ρε. Δεν μου γινόταν τέτοια ρε. Πω ρε φίλε. Πού πας. Σπίτι. Κάτσε λίγο ρε. Ωραία, έχω να... Ένα πεντάλεπτο. Ξέρω, 10 λεπτά. Για να τελειώσουμε το game. Άντε να σου κάνω τη χάρη. Ρε μαλάκι, εμένα θα με κάτσε. Κερδίζεις εμπειρία μαζί με εμένα ρε μαλάκι. Και θα δεις να μου κάνεις και χάρη τώρα. Και εδώ. Κοίτα, εμπειρία. Όπα, εδώ είναι η εμπειρία. Πού είναι η εμπειρία τώρα ρε παιδιά. Τι ανάπηρος είναι εγώ να πω. Πώς με φάγε έτσι, έκανα double και μου κλέψαν για το quad. Όχι μου το κλέψαν, τέλος πάντων, fighter εκεί πέρα. Τι να κάνω. Πάμε αυτές. Γάμισε, θα πάρω αυτό εδώ. Βασικά έχει κάνει armor. Τι. Τι γάμισε. Δεν ξέρεις εσύ από αυτά. Είσαι λίγο μικρούλης. Ναι. Έτσι είναι. Δυστυχώς. Εντάξει, το πέραν το game μου, το έχεις καταλάβει. Μαλακίες αυτές. Πω, τι παίζει. Αυτός είναι ο μπάς που έχει, μαλακ. Δεν μπορώ να την κερδίσω μου. Άνετα. Εγώ το έχω πάρει.
Σου λέω εγώ Ψέμα, μαλακά. έχω το ευρωπαϊκό το κύπελο. Τι έχει αυτός, Armor, έλα εδώ να σε... Πέθανες. Εγώ θέλω να στον περάσω εγώ, σε 2 λεπτά για το περάσει. Κοίτα, θα πάω να φάω το blue επειδή ξέρεις μου τελειώνει πολύ μάνα και... Καλημέρα. Πού είσαι. Πω δύσκολη δεν φορά. Κοίτα. Πέθανε. Στο λέω εγώ τώρα. Μου το κλέψα. Τον έχεις. Αλλά... Τι πούστης που είναι μαλακά ή πουλός ρε φίλε, έρχεται από πίσω γύφτος. Δεν μου έρχεται μπροστά ένα βία να το καθαρίσω. Έλα δώσει. Ποτέ ένα βία. Φλιμάρω, μη φλιμάρω. Πώς άρουμε τον bot. Έχουμε και φυκή, φαντάσου έχουμε φυκή. Τι σκόρει έχει αυτός ο Καζίξ. Το Master Yi. Ναι, έχω Master Yi. Καλά, εντάξει. Στο farm. Ωραίο έτσι. Δεν είναι να πεις. Τι είναι Master Yi, μαλάκα 15 level. Μαλάκα αυτό είναι 17. Είσαι 15. Προφής τον είχα πηδήξει είναι 17 level. Τώρα ήρθε η ώρα να τους βιάσω. Λοιπόν, τώρα που πήγε ένα το. Αντίο. Μπαμ. Και ο κλόνος μου το πήρε, είδες. Είναι παιχταράς αυτός ο κλόνος. Μπράβο ρε μουσταργή. Μουσταρδί. Μουσταρδαγί ρε βλάκα. Τσόγκα. Γιατί πήγες εκεί. Έτσι απλά. Από εδώ πήγαινε. Φερσιά μαλάκα, το βλέπεις 3-1. 3-1. Ο 2-1. Εντάξει, άλλο δεν μ' άγγιξε. Να πάρε τώρα κι εγώ ένα... Τι το νόμπορ μαλάκα. Περάστηκα ρε βλάκα, σιγά. Κοίτα εδώ όμως έχουμε κάνει, ρε, όλα αυτά εγώ τα έχω κάνει. Βασικά αυτά τα δύο έχω κάνει. Αυτό και αυτό. Εντάξει, εδώ πέρα βνόμαστε γη. Είναι νουμπάς. Τι αντάμε. Τίποτα. Τι άχρηστος που είναι, μαλάκα. Τίποτα δεν μπορεί. Κραφτάνα. Αυτός εδώ μου ήρθε ένα βένα. Αλλά τη μάνα με μικρό Νικόλα. Έτσι, να τρέχεις. Τρέχει πολύ με λίγο. Ναι, στον Νικόλα. Να δώσεις, σήκωσα. Άξι μωρέ, μαλακίες κάνουν τώρα. Παρήφερσε τώρα έτρωγα. Άλλος από εκεί. Τι γράφει. Αυτός πήγε 17 level. Εγώ είμαι ακόμα... 19. Master Yi, τι δεν μείνω αυτά παιδί μου. Μόνο τόσα τέτοια έχω. Έχεις 32 είπε. Πω, πήρα 4 σαν build. Πλάω κάνω βλάκα. Είναι αυτό εδώ το item. Αυτό. Και δεν είναι 32 είπε. 30 είναι, άκουσε και το 2 τα masters. Λοιπόν, έχουμε ένα Drake. Γιατί πάλι έχουμε
Ούτε αντίπαλοι. 20 λεπτά πότε πήγε ο Καρύος. Ένα τρία. Δεν θα κάνω. Όπ, είδες που δείξα από πάνω. Γραφικά είναι απέσια. Α σου κάνω, δεν μ' αρέσουν τα έψιλα. Με άλλα τα γραφικά, δεν μ' αρέσουν. Πραγματικά άμα δεις πως είναι τα δικά μου. Χαλιά, πουλώσω. Να, απέσια. Σε καταλαβαίνω, παιδί μου. Όλοι. Σε κάποια σημεία φαίνεται η μούρη του Μπάρτ, αλλά. Το. Όταν έχεις πολύ ψηλά γραφικά φαίνεται η μούρη του. Εμού. Μπάρτ. Γιατί δεν έχει μουρή. Αυτό το πράγμα που έχει για μούρη τέλος πάντων. Άμα έχει πράγμα για μουρή. Παλαμάνι, man. Το inhibitor. Δεν μαλάκα καλαμάρι. Ρε, βλέπεις παππού σου γκαράκι, ρε φίλε. Όχι ρε. Πες με έναν άνθρωπο που δεν έπαιζε. Έβλεπες, λέω, έπαιζε. Δεν έβλεπα. Εσύ. Φυσικά και βλέπω. Όλοι βλέπαμε. Να σου πω, αυτά τα κες μου έχουν σπάσει τα νεύρα τελευταία. Μαλάκα, τι της έκανε εκεί. Δεπλάσα από Βασίλη. Να σου πω, νευριάζονται. Νιώτα! Τι αυτό. Μαλάκα, τι είναι αυτά. Εντάξει, λίγο. Πώς τα βάζεις σε σχήμα πούτσας. Καλή.